Yes. Λέμε για τη σχέση. Ναι, έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος θα κάνει τη μετάφραση. Πούντος άνθρωπος, Ναι. παιδιά. Να σου κάνω. Όχι, πρέπει να. Πούντος άνθρωπος. Νάτος. Για πέρα, συγγνώμη, baby. Τι κάνετε, καλώς ήρθατε. Εσείς από πού είστε? Πακιστάν. Πακιστάν είστε εσείς. Πακιστάν, όμως η κοπέλα είναι από τις Φιλιππίνες. Και ζει στο Κουβέιτ. No, I'm Filipina. Yes. Πώς θα το κάνουμε τώρα να Αλλά στενεύουμε? μιλάει και λίγο τα αραβικά. Α, γι' αυτό έχει έρθει. Ο Σάχιντ Ναβάζ που βλέπετε είναι πρόεδρος της πακιστανικής κοινότητας. Και επειδή το baby, η Τζούλη, μιλάει αραβικά, γιατί είναι, η μητέρα της είναι... Όχι, Φιλιππινέζα, αλλά λόγω τα χρόνια που είναι στο Κουβέιτ στα 25 χρόνια. Ο Πακιστανός κύριος πώς μιλάει αραβικά? Ναι. Στο Πακιστάν μιλάτε αραβικά, όχι? Και αραβικά και το... Άρα γνωρίζετε καλά τα αραβικά. Σας ευχαριστούμε πολύ που είστε κοντά μας, Σαχίντ. Εντάρα Φαραμπή. Ωραία. Μπορείτε τώρα, Σαχίντ, να αναλάβετε την κατάσταση, να ρωτήσετε κάποια πράγματα που θέλουμε εμείς στη φίλη μας? Ναι. Είναι πολύ ερωτευμένη και θέλει να έρθει στην Ελλάδα για να ζήσει με τον κύριο Γιώργο? Ασσαλάμου αλaikum. Alaikum salam. Χαιρετηθήκαμε. Ναι. Έλα, πάμε. Μίλα. Κεφάλ. Ζητήν, alhamdulillah. Τι κεφάνες, δηλαδή, εδώ λέμε να πας κατευθείαν σε αυτό που σου λέω, να πούμε. Κουβεντούλα θα πιάσουμε. Είναι ερωτευμένη με τον κύριο Γιώργο και θέλει να έρθει να ζήσει στην Ελλάδα, είναι η ερώτηση. आप प्यार करती हैं इससे योर्गो से? What? आप प्यार करती हैं योर्गो से? You love you Yorgo. Love you, Γιώργο, το έλεγα και μόνη μου, ρε φίλε, ήθελα και να μεταφραστεί. أنا هابي وايد كتير. أنا هاب وايد أبي أروسة هو. Τι είπε? Πολύ. أي عشان أنا سنجل أبي أروسة the Joel Serbos, my baby. Τι λέει? Λέει, εγώ έχω δύο παιδιά, έχω αγαπήσει πάρα πολύ στο κύριος Γιώργος. Ναι. Επειδή που είχα αγαπήσει πρώτος, έχει δύο παιδιά που είχε πρώτο που ήταν παντρεμένοι με το άλλο. Ναι. Έχει δύο παιδιά. Δεν ήταν Και ο άλλος, δεν παντρεύτηκε, μόνο είπε Πακιστανός μεταφράζει αραβικά στο Κουβέιτ που είναι από τις Φιλιππίνες, που και θα είναι με Έλληνα. Υπάρχει αυτό το σύστημα, μόνο εδώ μπορούσε να συμβεί αυτό. Και Πακιστανός μεταφράζει αραβικά της Φιλιππινέζας που τα έχει με τον Έλληνα. Και ζει στο Κουβέιτ. Τέλειο. Αυτό δηλαδή δεν βγαίνει μόνο του ποτέ. Αυτό λέγεται Κέντα Φλός Ρουαγιάλ. Και λέει, εγώ έχω αγάπηση πάρα πολύ στο κύριο Γιώργο. Ναι. Βλέπω στο κάθε μέρα τρώμε μαζί. Στο ίντερνετ τα είπαμε αυτά. Κοιμούνται Εγώ άλλο μαζί. σε ρώτησα να τη πεις. Θέλει να έρθει στην Ελλάδα να ζήσει μαζί του? Ναι, αυτή. Πριν αυτό πάω στο σπίτι, ναι. Θέλει να έρθει εδώ να ζήσει μαζί με τον κύριο Γιώργο. Μάλιστα. Αλλά δεν μπορεί να πάρει βίζα. Έχει πρόβλημα. Πότε τα όλα αυτά, ένα ψηλάκι σου είπε να πω. Ναι, τα έχω πει εγώ. Ναι. Είπε, αλλά δεν μπορεί να πάρει βίζα. Έχει πρόβλημα στο βίζα. Θέλει να έρθει μαζί με τον κύριο Γιώργο. Ωραία. Τι τη συνδέει με τον κύριο Γιώργο, τι είναι αυτό που τη γοητεύει στον άνδρα αυτόν? Με την κυρία. Ναι. Σε ποιον, έχω άλλο να συνδεθείς? Πότε το πεις, σε κάποιον άλλο? Ναι, με την κυρία μιλάω. Το ξέχασες, να σου το ξαναπώ? Όχι. Τι είναι αυτό που τη γοητεύει σε αυτόν τον άνδρα? आप बहुत प्यार करती हैं इससे? मेरी आवाज आ रही है? Κάτι δεν आवाज आ रही है? Κόλλησε η κάμερα. Κόλλησε. Η κάμερα δεν έχει κολλήσει. Το baby είναι κολλημένο, δεν κουνιέται το baby. Για πες της να κουνηθεί λίγο, πες της να κουνηθεί λίγο να δούμε ότι είναι καλά. Έλα, νάτι, δεν σου λέω, είναι θέμα κίνησης. Λοιπόν... आप इधर आना चाहती हैं? Γιώργο के पास. Ξανακόλλησε. Πάλι κόλλησε. Για πες της να κουνηθεί, πες της. Τώρα από Αλένα, πατά και λέει με. Να κουνηθεί, πες της, να δούμε ότι είναι καλά, να κουνιέται, πες της. Πες της να κουνηθεί στα αραβικά. आवाज आ रही है? Νάτι. Hello. Hello. Yes, Kuwaiti, you talk Arabic Kuwaiti. Because I cannot understand. Kuwaiti, Arabic I understand.
Τι καταλαβαίνει, τα αραβικά ή τα αγγλικά, τι θέλει? Αραβικά και αγγλικά. Ωραία. Arabic Kuwaiti. Τι τη γοητεύει στο Γιώργο, τι είναι αυτό που θέλει από τον Γιώργο, γιατί γοητεύτηκε από τον Γιώργο, όχι θέλω ίδια να μου τα πει. Στο Γιώργο, τι τη γοητεύει? आप योर्गो के पास आना चाहती हैं? आप चाहती हैं कि आप योर्गो के पास आ जाएं? आप शादी करना चाहती हैं? I cannot understand what you say. Φίλε, τι γλώσσα μιλάς εσύ? Arabic Kuwaiti, because I understand Kuwaiti. What you understand Kuwaiti you? words. Arabic Kuwaiti. Αυτή μιλάει. Πώς μιλάει άλλα αραβικά? Έλα, παιδιά, τώρα στην άλλα αραβικά. Διάλεκτος διαφορετική όπως είναι. Είναι πρόβλημα αυτό τώρα όμως, γιατί εγώ σε έφερα εδώ να μιλήσεις αραβικά, να τη χτυπήσεις τη γλώσσα τη δυνατή, να την καταλάβει. Δεν καταλαβαίνει τώρα τι πρέπει να κάνουμε. Τώρα τίποτα, θα καθίσεις εσύ εδώ, μια χαρά είσαι. Δεν κουνιέσαι καθόλου. Θα δούμε σε τι θα σε χρησιμοποιήσω. Κάθισε. Λοιπόν, πάμε τώρα να συνεννοηθώ με τον baby εγώ. Ναι. What you like to Γιώργος? Έχει συναχάκι. It's very kind man. Αμέσως He care me every day. He wake me up and then until he far, he care me and then bring like that. Bring your food. Don't forget. He said like that. Then it grow up in my heart. I love my baby too much. Τον αγαπάει, είναι το μωρό της, τον έχει στην καρδιά της. Very kind person. He is helpful. You are in love. You are in love. You are in love, eh? You are in love. Great I'm here in Kuwait. He care me. He's very kind person. Lovely man. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Είναι ένας εξαγάπητος άνδρας, έχει μπει στην καρδιά της, έχουν την καθημερινότητά της. Γιατί κλαις, Σέρβα? Γιατί κλαις? I love too much my baby. Yes, your baby is Γιώργος and you are the baby of Γιώργος. All the babies together, but there is no visa. This is the problem. No visa. No ticket. There is no visa. Wait. I will give you visa now. Wait. Για δώστε μου. Μην κουνιέσαι τώρα εκεί. Stop. Να βγάλουμε τώρα στη γραμμή μας, θέλει να μιλήσει ένας δικός μας άνθρωπος, είναι η κυρία Βούλα Δημητριάδου, είναι δικηγόρος και είναι το αντικείμενό της αυτό και είναι έτοιμη να βοηθήσει πάρα πολύ στη διαδικασία. Καλησπέρα σας, κυρία Δημητριάδου.